Μια τριήμερη κόλαση έζησαν οι Ουκρανικές δυνάμεις αυτή την εβδομάδα, η οποία όπως όλα δείχνουν θα συνεχιστεί και το επόμενο χρονικό διάστημα, αφού η ρωσική αρκούδα σταμάτησε πλέον να δείχνει τα δόντια της και τώρα τα μπήγει βαθιά μέσα στο σώμα του εχθρού, δαγκώνοντάς τον με ιδιαίτερη αγριότητα. Έτσι λοιπόν ο ρωσικός στρατός χτύπησε με απίστευτη σφοδρότητα τις προηγούμενες ημέρες σημαντικούς ουκρανικούς στόχους, προκαλώντας πολύ σοβαρές απώλειες και στο ανθρώπινο δυναμικό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, αλλά κυρίως στο στρατιωτικό εξοπλισμό, ειδικά αυτόν που έχει παραδώσει η Δύση στο Κίεβο. Και τι δεν στοχοποίησαν και κατέστρεψαν οι Ρώσοι? Τα πάντα όλα, καθώς έβρεξε ρωσική φωτιά σε όλη την Ουκρανία μέρα και νύχτα, ξεκινώντας από το Παύλογραντ, στο οποίο και εξαπέλυσαν βραδινή επίθεση με πύραυλο Ισκαντέρ εναντίον μιας βιομηχανικής επιχείρησης, την οποία χρησιμοποιούσαν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις ως προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 72ης χωριστής ταξιαρχίας, μετατρέποντάς την σε ερείπια. Στη συνέχεια χτύπησαν μια αποθήκη πυρομαχικών της 80ης ξεχωριστής αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας κοντά στον οικισμό Οσέγευκα στην περιοχή του Σούμι, και πάλι με ένα συντριπτικό χτύπημα που την κατέστρεψε ολοσχερός. Φυσικά δεν έλειψαν και επιθέσεις εναντίον όλων όσων στέλνει ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν, όπως η αυτοκινούμενη μονάδα πυροβολικού Σεζάρ που βρέθηκε στην περιοχή του Σούμι και μετά το ρωσικό χτύπημα πήγε και αυτή για παλιοσίδερα. Και το πάρε ότι θέλεις παλιατζή συνεχίστηκε με ένα ακόμα σημαντικότερο ρωσικό πλήγμα, ή καλύτερα να πούμε πλήγματα, με ρωσικούς πυράβλους Ισκαντέρ να κάνουν κομμάτια το γνωστό αμερικανικής κατασκευής αντιπυραυλικό σύστημα Patriot, που δεν μπόρεσε όμως να προστατέψει ούτε τον εαυτό του. Το χτύπημα διεξήχθη κοντά στον οικισμό Πασίνα Μπάλκα στην περιοχή Δμιπροπετρόβσκ και κατέστρεψε ένα πολυλειτουργικό σταθμό ραντάρ ANMPQ-65, μια καμπίνα ελέγχου μάχης ANMCQ-104, έναν εκτοξευτή αντιαεροπορικού συστήματος πυράβλων Patriot και προσωπικό του τάγματος αντιαεροπορικού συστήματος πυράβλων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, ενώ ένας ακόμα εκτοξευτής Patriot υπέστη ζημιές. Τέλος, ανέλαβε δράση και το θερμοβαρικό σύστημα Τόσενα Α Σόλτσεμπεργκ, που με τα θερμοβαρικά πυρομαχικά των 220 χιλιοστών που χρησιμοποίησε στην περιοχή του Σεβέρσκ, επέφερε ένα συντριπτικό χτύπημα σε ένα προπύργιο των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ποιο όμως από όλα αυτά τα χτυπήματα που αναφέραμε μπορεί κάποιος να πει ότι δεν ήταν συντριπτικό και δεν προκάλεσε πονοκέφαλο στην Ουκρανική διοίκηση, που βλέπει μέρα με την ημέρα που περνάει να χάνει όλο και περισσότερα δυτικά όπλα και να μην αναπληρώνονται από καινούρια. Η γενική κατάσταση επιδεινώνεται λοιπόν για τους Ουκρανούς και θα χειροτερέψει και άλλο, καθώς οι Ρώσοι συνεχίζουν την καταιγίδα φωτιάς που έχουν ξεκινήσει και πλέον προχωρούν σε όλα τα μέτωπα του πολέμου.